Βραχυχρόνια μίσθωση ακινήτων. Τα γνωστά Airbnb. Από 1η Οκτωβρίου τίθεται σε ισχύ νέες προδιαγραφές ως προς τα ακίνητα. Συγκεκριμένα πρέπει να είναι χώρος κύριας χρήσης με φυσικό φωτισμό, αερισμό και κλιματισμό. Είναι υποχρεωτική πλέον η ασφάλιση αστικής ευθύνης έναντι τρίτων για ζημιές και για ατυχήματα. Χρειάζεσαι επίσης υπεύθυνη δήλωση ηλεκτρολόγου, πυροσβεστήρες, ανίχνευση καπνού, ρελέ διαρροής και σήμανση διαφυγής. Πιστοποιητικό μειοκτονίας και απεντόμωσης, φαρμακείο πρώτων βοηθειών και οδηγός με τηλέφωνα ανάγκης είναι υποχρεωτικά και αυτά επίσης. Προσοχή, το πρόστιμο πλέον ανέρχεται στα 5.000 ευρώ. Οι νέες απαιτήσεις στοχεύουν σε μεγαλύτερη ασφάλεια και ποιότητα στις βραχυχρόνιες μισθώσεις ακινήτων. Ταυτόχρονα όμως αυξάνεται το κόστος συντήρησης και διατήρησης των ακινήτων αυτών. Θέλει μεγάλη προσοχή πότε συμφέρει η βραχυχρόνια μίσθωση είτε η αστική μίσθωση. Ο λόγος που το κάνουν είναι για να πιέσουν και προς αυτή την κατεύθυνση.